Αυτός είναι ο λόγος που το σαλόνι σου δείχνει ξεπερασμένο. Δες πώς να το ανανεώσεις. Υπάρχει ένας βασικός λόγος γι' αυτό και μπορείς να το φτιάξεις πανεύκολα. Το πρόβλημα, τα ξεπερασμένα χρώματα και μοτίβα. Αν το σαλόνι σου έχει βαριά ξύλινα έπιπλα, σκούρες αποχρώσεις ή παλιές ταπετσαρίες, μάλλον φαίνεται παλιωμοδίτικο. Πώς να το ανανεώσεις? Αντικατέστησε τα σκούρα χρώματα με πιο φρέσκες αποχρώσεις όπως μπέζ, γκρι απαλό, πράσινο ή γήινα χρώματα. Ανανέωσε τα διακοσμητικά. Αντικατέστησε βαριές κουρτίνες με πιο ελαφριές. Πρόσθεσε μοντέρνα διακοσμητικά και έναν statement καθρέφτη που θα φέρει φως και στυλ στο χώρο. Αλλαγή σε μαξιλάρια και ριχτάρια. Με πιο minimal ή μοντέρνα prints αντί για παλιά έντονα μοτίβα. Δεν χρειάζεται να αλλάξει όλα σου τα έπιπλα. Με λίγες μικρές κινήσεις, το σαλόνι σου θα φαίνεται σύγχρονο και κομψό. Δοκίμασέ το και πες μας στα σχόλια ποιο tip σου άρεσε περισσότερο. Κάνε follow για περισσότερα διακοσμητικά tricks.